Από το βιβλίο της Αποστολικής Διακονίας, Ανθολόγιο Συμβουλών Αγίου Παϊσίου Αγιορείτου. Έλεγε ο γέροντας χαρακτηριστικά: μόνο η καρδιακή προσευχή είναι προσευχή, διότι έχει πόνο και φέρνει αποτελέσματα. Ένα Κύριε ελέησον με πόνο ισοδυναμεί με 1000 Κύριε ελέησον απλά. Και να μην αφήνουμε κάτι να σταματήσει ή και να διαταράξει την δέηση της καρδιάς προς τον Θεό. Ούτε όταν συνομιλούμε, ούτε όταν περπατάμε, ούτε όταν μας βρίζουν και μας συκοφαντούν. Να μην παίρνουμε το νου από την καρδιά. Να είμαστε τελείως μονάχοι μέσα στο ταμείο της καρδιάς μας και ας υπάρχει γύρω μας πλήθος από κόσμο. Η δε προσοχή να είναι ακίμητος φρουρός, για να μην νομίζουμε ότι οι λογισμοί του δαίμονα προέρχονται από τον Θεό. Αυτά όμως ο άνθρωπος μπορεί μόνο βιωματικά να τα νιώσει και ποτέ δεν μπορεί να τα καταλάβει γνωσιολογικά, όσα βιβλία και αν διαβάσει. Πρότυπο στην προσευχή μας πρέπει να έχουμε τον εκγενετή στυφλό, που όσο του έλεγαν να σωπάσει, αυτός τόσο περισσότερο έκραζε να τον ελεήσει ο Κύριος. Την Χαναναία, η οποία με νύχια και με δόντια αρπάχτηκε από τον Κύριο και τον εκλιπαρούσε να την ελεήσει. Τη ρίση του ίδιου του Κυρίου, και ό,τι κι αν αιτήσετε εν το ονόματί μου, τούτο ποιήσω. Εξού και η ευχή Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Τον ίδιο τον Κύριο που στο όρος των ελαιών ο ιδρώτας από την προσευχή έτρεχε ως βόλη αίματος. Αφού μάθουμε να προσευχόμαστε, όποια χάρη κι αν μας έρθει, ας την αποδώσουμε με άκρα ταπείνωση, στην αγάπη και στην πασωστική πρόνοια του Θεού και σε καμία περίπτωση στις έντονες δικές μας προσπάθειες, οι οποίες σκοπό έχουν να δείξουν αποκλειστικά και μόνο την ανθρώπινη προαίρεση. Πρέπει να προσευχόμαστε για τους άλλους με την καρδιά μας. Ένας αναστεναγμός μέσα από την καρδιά μας ισοδυναμεί με προσευχή. Με ώρες προσευχής μπορώ να πω. Είπε ο γέροντας, ο άνθρωπος να συναισθάνεται την αμαρτωλότητά του και να έχει εμπιστοσύνη και ελπίδα στο έλεος του Θεού, διότι αυτό θα τον σώσει. Έτσι συγκεντρώνεται ο νους του και αισθάνεται την ευχή ως ανάγκη, όπως και το έλεος του Θεού το αισθάνεται ως ανάγκη. Έτσι αρχίζει να λέει «Κύριε Ιησού Χριστέ, έλθε» και η καρδιά του ξεκουράζεται.